19 Δεκεμβρίου 2022 συζήτησε το θέμα της ανακήρυξης ως επίτιμου δημότη του Δήμου Αγίου Νικολάου του Δημοτικού Συμβούλου Αγίου Δωματίου Κύπρου Χάρη Αργυρού. Ο Χάρης Αργυρού είναι Δημοτικός Σύμβουλος Αγίου Δωματίου από το 1993 μέχρι σήμερα συνεχώς. Καθ' όλη τη διάρκεια της θητείας του έχει συμβάλει σημαντικά στη διατήρηση και ευόδοση των σκοπών της αδερφοποίησης των δύο Δήμων με όλες του τις δυνάμεις. Ψηφίζει ομόφωνα την ανακήρυξη του Δημοτικού Συμβούλου Αγίου Δωματίου Κύπρου Χάρη Αργυρού σε επίτιμο δημότη του Δήμου Αγίου Νικολάου ως ελάχιστη αναγνώριση για τις υπηρεσίες που έχει προσφέρει στο κοινό σκοπό μας. Ο Δήμαρχος Αγίου Νικολάου, η Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Κύριε Χάρη. Και οι ζωντανές εκπομπές θα έχουν αυτά. Έλα. Εδώ. Και ένα δώρο που για πρώτη φορά δίδεται επισήμως. Είναι η ιστορία του Δήμου που παραδόθηκε την Τετάρτη το μεσημέρι. Ένα δίτομο έργο που αφορά όλο το Δήμο. Νομίζω ότι είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε δώρο στο Χάρη. Με πολύ αγάπη. Και τώρα το μικρόφωνο δικό σου. Με συγκινείτε πολύ, γιατί είμαι έτοιμος να κλάψω. Η τιμή που μου κάνετε θα είμαι σε τύπου μέλος του Αγίου Νικολάου. Του Αγίου Νικολάου τον οποίο αγαπώ, τον αγάπησα και τον αγαπώ και θα τον αγαπώ πάντοτε. Κύριε Δήμαρχε, είμαι περήφανος, τρισπερήφανος, γιατί μου δώσετε μια δύναμη τώρα, μια μεγάλη δύναμη, γιατί σας αγαπώ και θα είμαι πάντοτε δίπλα σας. Αυτά τα λόγια που λέω δεν τα γράφω, αλλά μιλάει η καρδιά μου. Η καρδιά μου μιλά ότι σας αγαπώ. Κύριοι δημάρχοι, φίλοι μου, όλοι οι φίλοι μου οι δημάρχοι, οι τέσσερις, σας αγαπώ. Δουλέψτε μαζί. Θα δουλεύουν μαζί. Ο Άγιος Νικόλαος είναι Κύπρος. Είναι Κύπρος. Είναι η πατρίδα μας. Και πρέπει να προστατεύσουμε και την Κύπρο και τον Άγιο Νικόλαο. Γιατί τούτη γη είναι δική μας, είναι η γη των παιδιών μας. Πρέπει να σταθούμε όρθιοι, γιατί ανήκει στα παιδιά μας η γη, η πατρίδα, η Κύπρος και ο Άγιος Νικόλαος. Είμαι πολύ περήφανος, συγκινημένος και το εννοώ. Δεν μπορώ να κρύψω. Συγκινήθηκα γιατί δεν περίμενα τέτοια αγάπη. Σας αγαπώ όλους. Κύριε Δημάρχη, φίλοι μου Δημάρχη, Δήμαρχε καινούργιε, θέλω να είσαι δίπλα μου, δίπλα στον Άγιο Δομέτριο. Επιβάλλεται πλέον να προχωρήσουμε όπως προχωρούμε πιο δυνατά και θα σας αγαπούμε για πάντα. Σε αγαπώ και θα πάρει ένα μικρό δώρο το οποίο αξία είναι μηδέ, αλλά έχει μεγάλη αξία. Γιατί υπηρετώ και τη στρατονομία, την παγκόσμια στρατονομία για 33 χρόνια. Είμαι πρόεδρος της στρατονομίας. Στρατονομία σημαίνει νόμος, τάξη, πειθαρχία. Πειθαρχημένοι είμαστε όλοι και θα πειθαρχούμε για πάντοτε. Και έτσι θα σας δώσω ένα μικρό ρόπαλο που γράφει το όνομα σας πάνω, αλλά θέλω να το χρησιμοποιάτε όταν πρέπει. Διότι από συγκίνηση δεν βλέπω. Σου παραδώνω αυτό το ρόπαλο της στρατονομίας που είναι κοιμημένη στρατονομία. Είναι πάντοτε πειθαρχημένη και το παραδίδω σε έναν πειθαρχημένο δήμαρχο. Διαβάστε τι γράφει πάνω, κύριε Δήμαρχε.
Ο ελέγχων ελέγχεται και ελέγχεται για του παραδείγματος. Πανκύπριος σύνδεσμος αποφύτων στρατονομίας. Το κακό είναι ότι μου το έδωσε τώρα, πρέπει να μου το έχει δώσει πριν λίγο καιρό. Έχω φέρει κομματρία, τα οποία θα παραδώσω στους άλλους δημάρχους, αλλά θέλω να χρησιμοποιάνε όταν πρέπει και όχι τις γυναίκες σας και τους εξούς. Διότι είναι ρόπανο το οποίο είναι τιμημένο από τη στρατονομία. Και η στρατονομία τα ξέρετε ότι είναι πάντοτε δίπλα στον Άγιο Νικόλα αν μας χρειαστείτε. Υπάρχουν 400 μέρη τα οποία πειθαρχούν στον πρόεδρο, το χάρη των Αγίου.